Το σημερινό ταξίδι ξεκινάει από το χωριό Σικιά της Κορινθίας. Είναι καμιά 20 λεπτά μετά το Κιάτο. Ένα παραθαλάσσιο θέρετρο. Έχει και αρκετό κόσμο τώρα, εντάξει, είναι και μετά το 15 Αύγουστο ακόμα. Ο λόγος για τον οποίο ξεκινάμε εδώ είναι αυτό εδώ το κτίριο. Αυτός εδώ είναι ο πύργος του Καμίλ Μπέι. Ήταν, για να δούμε και την ταμπέλα, πύργος λέει Καμίλ Μπέι, ιστορικό διατηρητέο μνημείο. Απαγορεύεται κάθε επέμβαση εργασία, μπλα μπλα. Οκ. Λοιπόν, αυτός είναι ο πύργος, το αρχοντικό τότε του πιο πλούσιου ανθρώπου της Πελοποννήσου, όπως λεγόταν. Βλέπω εδώ πέρα έχει και την καμινάδα, λογικά πρέπει να είναι το τζάκι από εδώ. Εδώ ήταν μάλλον η κύρια είσοδος. Έχουν κάνει κάποιο τύπο αναστήλωση. Εντάξει, δεν μπορούμε να περάσουμε μέσα, άρα τουλάχιστον το δούμε απ' έξω. Αυτό λοιπόν το αρχοντικό για την εποχή χτίστηκε γύρω στα 1700 από τον παππού του Καμίλ, τον Χαλίλ, αν θυμάμαι καλά, Μπέι, ο οποίος ήταν τότε ο τοπικός ηγεμόνας, δυνάστης δηλαδή μιας τεράστιας περιοχής που ξεκινούσε εδώ πέρα από την Κόρινθο, έφτανε στη Σικαιώνα, δηλαδή στα βουνά που είναι από πάνω, μέχρι κάποιες περιοχές της Αργολίδας και μέχρι κάποια χωριά των Μεγάρων. Όλη αυτή η περιοχή ήταν υπό την εποπτεία του Μπέι. Μετά το έδωσε στο γιο του, κληρονομικά τώρα, όπως πάνε αυτά τα πράγματα πάντα. Και από εκεί στον εγγονό του που ήταν ο Καμίλ, ο οποίος θεωρείται αρκετά, πάντως παρένθεση, πολύ ωραίο το σποτ, μπράβο του. Έκανε λοιπόν, ήταν ο Καμίλ δηλαδή, θεωρείται καλός Μπέις, δηλαδή δεν φέρονταν στους Έλληνες σαν σκλάβους, σαν υποτελείς μεν, αλλά θεωρείται ότι ήταν αγαπητός από το λαό του. Έζησε την περίοδο αμέσως πριν την Ελληνική Επανάσταση, δηλαδή κάπου τέλη του 1700, και πέθανε το 1822 ο Καμίλ. Θα δούμε και τα υπόλοιπα αργότερα της ιστορίας, γιατί θέλω να πάμε σε άλλα δύο μέρη. Λοιπόν, έχω περάσει μόλις το Άνω Λουτρό, το οποίο έχει αρκετή υψομετρική διαφορά από το κάτω Λουτρό, όπως φαίνεται. Πριν ήμασταν στο επίπεδο της θάλασσας και τώρα πάω προς Κορφιώτισσα. Για ποιο λόγο τώρα διάλεξα αυτή τη διαδρομή? Υπάρχει ένας θρύλος, ο οποίος λέει, μεταξύ θησαυροθύρων βεβαίως, ο οποίος λέει ότι κάποια στιγμή ο Καμίλ Μπέις, ενδεχομένως λίγες ημέρες πριν την Επανάσταση, γιατί διαφορετικά δεν βγάζει νόημα, καθότι μετά συνελήφθη, θα τα πω σε λίγο αυτά, περνώντας με το καραβάνι του, λοιπόν από το σημείο αυτό, μεταξύ δηλαδή του Άνω Λουτρού και της Κορφιώτισσας, είδε από κάπου Έλληνες να πλησιάζουν. Θα πάω πιο κάτω, γιατί μόλις έχω φύγει από το χωριό, θα πάω πιο κάτω να δω πού μπορεί να είναι αυτό.
Λέγεται λοιπόν ότι υπάρχει και ένα σπηλαιοβάραθρο, στο οποίο διέταξε να ρίξουν όλα τα ζώα μαζί με τους θησαυρούς και όλα μέσα εκεί πέρα, το οποίο έχει γίνει αρκετές φορές στόχος θησαυροθύρων και μάλιστα λέγεται ότι καταράστηκε το θησαυρό του και πως κάποια στιγμή κάποιοι προσπάθησαν να κατεβάσουν κάτω κάποιον νεαρό με σκηνή και άκουγαν τις κράβιες του και τέλος πάντων δεν τον ανέβασαν ποτέ, κάπως έτσι. Εντάξει, αυτοί οι θρύλοι υπάρχουν εδώ μεταξύ θησαυροθύρων, οπότε ας δούμε τι θα βρούμε μετά, αν θα το βρω αυτό το σπηλαιοβάραθρο. Ούτε χιλιόμετρο πιο πάνω λοιπόν, ήδη αρχίζει και φαίνεται εδώ το πως είναι η περιοχή. Είναι πραγματικά πολύ απότομα και επιβλητικά. Εδώ έχει μια χαράδρα, τώρα κατά πόσο μπορεί κάποιος να έχει πρόσβαση σε αυτή δεν έχω ιδέα. Συνεχίσω και αργότερα προς την κορφιά της να δούμε και τα άλλα σημεία. Ανηφορίζοντας κι άλλο. Και κάτι ακόμα μου κίνησε το ενδιαφέρον τώρα καθώς περνούσα. Όλο εδώ πέρα το βουνό είναι όλα σπηλιές και από ό,τι φαίνεται λόγω του πετρώματος είναι σχετικά εύκολο. Καλά, τώρα πως θα ανέβει κανείς εκεί πάνω δεν ξέρω. Πέρασα και την Κορφιώτισσα λοιπόν, τα επόμενα χωριά είναι Βρυσούλες, Άνω Βρυσούλες και τα λοιπά, έχει κάμποσα από εδώ και έπειτα. Με κατεύθυνση δηλαδή προς τα Άνω Τρίκαλα και μετά προς την Φαλία. Δηλαδή ένα σενάριο θα ήταν αν όντως αυτός που έλεγε για το θρύλο, έλεγε την αλήθεια, να πήγαινε προς την Τρίπολη μέσα από αυτά τα χωριά τα οποία ήταν στην επαρχία του, εντάξει, έχει μια λογική. Το κομμάτι αυτό όντως είναι απότομο, αλλά παρόλα αυτά δεν μπορώ να πω ότι βρήκα κανένα σπηλαιοβάραθρο. Βεβαίως η απέναντι μεριά του βουνού που φωτογράφιζα είναι πιο πολλά υποσχόμενη για να επαληθεύσει αυτό το θρύλο που έχει βγει. Εν πάση περιπτώσει, για να κλείσω και με την ιστορία τώρα του Κιαμίλ, όταν ξεκίνησε η Επανάσταση το Μάρτιο του 1821, ήταν στην Τρίπολη εκείνος και πάει να επισκεφθεί τον Μπασά που έδρευε στην Τρίπολη, που ήταν ανώτερός του, γιατί αυτός ήταν μπέης, οπότε ο Πασάς ήταν ένας βαθμός παραπάνω από εκείνον. Και έγινε η άλωση της Τρίπολης τότε από τον Κολοκοτρώνη. Εχμαλωτίστηκε ο Κιαμίλ Μπέης, βεβαίως τον γνώριζαν οι Έλληνες ποιος ήταν και γνώριζαν και για την τεράστια περιουσία του. Λέγεται ότι ένα μέρος περιουσίας του όντως το πήραν οι Έλληνες, δηλαδή σαν λάφυρα, αλλά ένα ίσως ακόμα μεγαλύτερο αγνοείτο. Από εκεί τον κράτησαν μέσα στην Τρίπολη, δηλαδή κάποιος γιατράκος, από ό,τι διάβασα, τον οποίο τον παρέδωσε στις νεοσύστατες ελληνικές αρχές, όπου τον φυλάξαν στην Επίδαυρο και μετά τον έφεραν στην Ακροκόρινθο. Ωστόσο, όσο γίνονταν αυτά, ήδη είχε ξεκινήσει ο Δράμαλης και κατέβαινε προς την Πελοπόννησο. Όταν ήταν λοιπόν ο Κιαμίλ Μπέης στην Ακροκόρινθο, είχε φτάσει ο Δράμαλης, είχε στρατοπεδεύσει με τους 30.000 Οθωμανούς στρατιώτες
Ο φρούραρχος λοιπόν τότε του Ακροκορίνθου, μαζί με έναν υπηρέτη του Κιαμίλ και κάποιον άλλον της εκκλησίας, αν θυμάμαι καλά, τα ονόματα δεν τα θυμάμαι αλλά μπορώ να τα γράψω, τον δολοφόνησαν εν ψυχρό για να μην πει στο Δράμαλι που ήταν η περιουσία του, που βρισκόταν, και έτσι ενισχυθεί ο Οθωμανικός στρατός. Μέσες άκρες αυτή ήταν η ιστορία του. Πάντως το θέμα είναι ότι ο θησαυρός αγνοείται για τους περισσότερους. Άλλοι λένε βεβαίως ότι δεν αγνοείται, αλλά η χείρα του Κιαμίλ υπέδειξε στο Δράμαλι που είχαν κρύψει πολλές χιλιάδες πουγγές με χρυσά γρόσια. Τώρα τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέματα, δεν γνωρίζουμε. Πάντως ένας από τους θρύλους είναι ότι σε αυτό εδώ το κομμάτι που πέρασα, πολύ πιθανό να βρίσκεται κρυμμένος σε κάποια σπηλιά ή κάπου τέλος πάντων ένα μέρος τουλάχιστον του θησαυρού του. Καθώς ερχόμουν μου έκανε εντύπωση ένα δασάκι ανάμεσα σε καλλιέργειες με ελιές και είπα να έρθω να δω τι είναι. Μοιάζει με περίβολο, αλλά δεν είδα ταμπέλα για εκκλησία, τίποτα. Είναι από αυτά τα οποία σε εξητάρουν στο κομμάτι της εξερεύνης, και όμως κάτι έχει. Και όμως δεν έχει εκκλησάκι. Είναι αυτό το σημείο αρκετά, δηλαδή ξεχωρίζει από το υπόλοιπο τοπίο. Να το δούμε. Εκκλησάκι και με πολλά κυπαρίσια γύρω γύρω. Πολύ ανηφορά έχει. Εντάξει, είναι σε κακό χάλι. Ούτε που καταλαβαίνω την νύχτη μου, το 1990 κατάλαβα. Αυτό μάλλον πρέπει να ήταν πετρόχτιστο και το 1990 ίσως κάνε την ανακαίνιση. Δεν φαίνονται και πολλά. Μάλιστα. Ωραίο ύψωμα πάντως. Καλά κάνανε και το βάλανε εδώ και πάνω εδώ. Έχει ένα σύμβολο. Τι είναι αυτό τώρα, σαν σφίγγα είναι. Δηλαδή με πόδια ανθρώπου και φτερά πουλιού. Μπορεί. Κάτι άλλο δεν παρατηρώ εδώ. Να, τώρα που έφυγα, γι' αυτό το λόγο λέω ότι διαφέρει από το υπόλοιπο τοπίο. Εδώ κάτω έχουν καλλιέργειες με ελιές και πάνω εκεί πέρα ήταν αυτό το εκκλησάκι το εγκαταλειμμένο. Πάντως αυτό, να πω την αλήθεια μου, τουλάχιστον το δρόμο το σύγχρονο, εγώ δεν τον είδα να έχει σπηλαιοβάρατρα και τέτοια που λέει. Αυτό εδώ πέρα απέναντι είναι πολύ πιθανό να έχει, δηλαδή είναι αρκετά πιο βραχώδες, είναι πιο απότομο. Αν τυχόν στέκει ο μύθος δηλαδή, πιο πιθανό είναι αυτό εκεί.
Και βεβαίως οι σπηλιές που έχει αμέτρητες καθώς έρχεσαι. Αλλά τώρα και από την άλλη δεν ξέρω, να βάζανε πράγματα μέσα στις σπηλιές μπορεί. Τώρα στην κατηφόρα θα δω πως βρω και τίποτα άλλο που δεν παρατήρησα ανεβαίνοντας. Όχι, τίποτα καινούριο. Βεβαίως το πιο χαρακτηριστικό κομμάτι είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτή εδώ η βράχη, η οποία είναι γεμάτη σπηλιές. Σίγουρα βέβαια τις έχουν εξερευνήσει όλες, δηλαδή και ο Δήμος προφανώς έχει βάλει εκεί πέρα ένα προβολέα. Είναι ωραίο, δηλαδή, εντάξει, προφανώς θέλει εξοπλισμό για να αναρριχηθεί κανείς επάνω, αλλά έχει σπηλιά εδώ, έχει σπηλιά πιο πάνω, εδώ μέσα, εκεί μία και δίπλα άλλη μία. Αλλά βέβαια εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση να αναρριχηθεί κάποιος χωρίς εξοπλισμό εδώ πέρα. Γι' αυτό και θα ήταν αρκετά απίθανο να είναι κρυψώνες αυτές. Γιατί τίποτα πιο σύγχρονος μπορεί, αλλά για εκείνα τα χρόνια και δεδομένου ότι πηγαίνανε με τα γαϊδουράκια τους, καμήλες τους, τι είχανε, και με τόσα κουτιά και τόσο βάρος όπως λένε, δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν κάνει κάτι τέτοιο. Θέλω να κάνω και μία στάση τώρα στο γυρισμό στην Ακροκόρινθο, όπου εκεί πέρα ήταν και το σεράι του. Ας το δούμε και αυτό έτσι για το κλείσιμο. Έχει βέβαια κάποια ώρα, τώρα είμαστε δηλαδή στο Ξυλόκαστρο από κάτω. Πάντως άξιζε, δηλαδή και για τη βόλτα άξιζε, είναι πολύ ωραία διαδρομή. Συνιστώ ανεπιφύλακτα. Σαν κλείσιμο της ιστορίας έχω να κάνω την εξής παρατήρηση σε σχέση με τον μύθο, αυτόν τον θρύλο τέλος πάντων γύρω από το θησαυρό, που λέγεται ότι κάπου σε αυτό το σημείο που μόλις είδαμε το πέταξε μέσα σε κάπου τέλος πάντων. Ο Κιαμίλ όταν ξεκίνησε να κάνει αυτή τη διαδρομή, που σίγουρα ήταν πριν φτάσει στην Τρίπολη, γιατί συνελήφθη όταν έγινε η άλωση της Τρίπολης και από εκεί και έπειτα δεν ξαναείδε το φως του ήλιου, σαν να λέμε. Δηλαδή τον συνέλαβαν εκεί πέρα, τον κράτησε ο Γιατράκος, τον πήγανε στην Επίδαυρο, τον πήγανε στην Ακροκόρινθο, τον σκοτώσανε μέσα στη φυλακή. Επομένως η μόνη περίπτωση θα ήταν να έχει γίνει πριν. Τώρα ποιο είναι το παράδοξο σε αυτή την ιστορία? Ότι αν όντως είχε γίνει έτσι, ο ίδιος σαν Μπέης, ας πούμε, σαν αξιωματούχος Τούρκος, από όσο θυμάμαι εγώ τουλάχιστον από την ελληνική ιστορία, δεν θα έπρεπε να ξέρει για την Επανάσταση στην ελληνική, γιατί αν θυμάμαι καλά την ημερομηνία της Επανάστασης του 21 την γνώριζαν μόνο οι οπλαρχηγοί, οι οποίοι προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να το κρατήσουν μυστικό, γιατί θα ήταν το εφόδιο του ευνηδιασμού που θα είχαν απέναντι στους Τούρκους. Δηλαδή θα έκαναν πολλές περιοχές ταυτόχρονα εξέγερση και ήταν η μοναδική τους πιθανότητα να ευνηδιάσουν τους Τούρκους και να έχουν μια πιθανότητα νίκης πάνω σε αυτό. Επομένως, το δεδομένο το ότι πηγαίνει, ανηφορίζει τέλος πάντων ο Κιαμίλ Μπέης με το θησαυρό του, βλέπει τους Έλληνες και πετάει το θησαυρό του, δεν βγάζει και πολύ νόημα. Γιατί λογικά δεν θα ήξερε ότι θα επαναστατήσουν οι Έλληνες. Αυτό είναι ένα ερωτηματικό μεγάλο το οποίο έχω, το οποίο μάλλον σημαίνει ότι αυτός που διέρευσε τέλος πάντων το θρύλο, μάλλον ήθελε να προσανατολίσει από πράγματα και γενικώς όπως λέγανε σε μια παλιά εκπομπή, is busted.